Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή, 16 Ιουνίου του 2024. Τα λάθη μας πρέπει να τα παραδεχόμαστε. Χθες εκ παραδρομής, και αυτό γιατί είδα ορισμένα δημοσιεύματα στην Τουρκία, στα τουρκικά γρήγορα, για τα θύματα της 15ης Ιουλίου, του πραξικοπήματος με ή χωρίς εισαγωγικά του 2016, και εκ παραδρομής ανέφερα ότι, ότι το πραξικόπημα έγινε 15 Ιουνίου. Όχι, έγινε 15 Ιουλίου. Τέλος πάντων, αναφορά ας μείνει, με εξαίρεση την 15 Ιουνίου. Σαν χθες 15 Ιουνίου ξεκίνησε η μεγάλη σφαγή των Αρμενίων που εξελίχθηκε σε γενοκτονία των Ασσυρίων. Ασσύριοι είναι ένας αυτόχθον λαός της Ανατολίας και της Μεσοποταμίας. Κάποτε η αυτοκρατορία των Ασσυρίων επεξετείνεται μέχρι την Αίγυπτο και μέχρι ολόκληρη τη Συρία και ένα μέρος της σημερινής Τουρκίας. Σήμερα οι Ασσύριοι κινδυνεύουν να εξαφανιστούν ως έθνος. Αυτό είναι ένα μάθημα για μας, όμως λόγω ελλείψεως χρόνου, αν αύριο έχουμε χρόνο, θα κάνουμε αναφορά στη γενοκτονία των Ασσυρίων. Πριν μπούμε στο πρώτο θέμα, να πούμε ότι ενώ είχαμε καλέσει τον κόσμο και η Παμακεδονική αλλά και η Ένωση Αποστράτων και άλλοι φορείς για αύριο στις 4.30-5 η ώρα έξω από το Οδείο των Αθηνών, πριν από λίγο ο κύριος Γκέκας από τη Γερμανία, που είναι πρόεδρος των Παμακεδονικών Ενώσεων, με ενημέρωση, μου έστειλε την απαγόρευση της αρμόδιας αστυνομικής αρχής, η οποία απαγορεύει για 2 μέρες, στις οποίες θα διαρκέσει 17 και 18 νομίζω, 17 και 18 που θα διαρκέσει το συνέδριο του Ινστιτούτου Τσίπρα. Ήταν να τα ακούσουμε και αυτό. Ο Σιμίτης έχασε τα ήμια και συνεχίζει να έχει γραφείο στη Βουλή και να πληρώνεται από το ελληνικό κράτος. Όπως και οι πραξικοπηματίες στην Κύπρο. Πήραν κανονικά τις συντάξεις τους, δεν τους ακούμπησε κανένας. Γιατί? Διότι πραγματοποίησαν αυτά που η ανωτέρα δύναμη είχε σχεδιάσει. Το ίδιο και ο κύριος Σιμίτης, αντί να δικαστεί γιατί η Ελλάδα απόλυσε εθνικό έδαφος, υπό την έννοια ότι η Ελλάδα έχει στα χέρια της απόρριτο χάρτη του τουρκικού στρατού, που συμπεριλαμβάνει τα ήμια, και όχι πριν από 50 χρόνια, φρέσκο, εννοώ αμέσως πριν την κρίση των ημείων, που είναι τα ήμια τα αναφέρει πεντακάθαρα ως ελληνικά, και έχει και συνοριακή γραμμή, θαλάσσια σύνορα, και ενώ μέχρι την κρίση των ημείων η Ελλάδα ασκούσε κυριαρχία πάνω στο νησί, όχι κυριαρχικά δικαιώματα, κυριαρχία, δηλαδή αφενός με ένας Βοσκός είχε τα κατσίκια του, αφετέρου ο διοικητής του τάγματος στην Κάλυμνο πήγαινε κάθε μήνα, αποβιβαζόταν πάνω στο νησί, υπήρχε μια μεταλλική σημαία, έκανε επιθεώρηση και επιστρέφοντας έκανε στην αναφορά του κάθε μήνα. Και έκτοτε η Ελλάδα δεν ασκεί κυριαρχία στα ήμια. Αντί λοιπόν να δικαστεί γι' αυτό, φιγουράρει έχει με το φρουρό τον αστυνομικό, του παρέχουμε και αστυνομικό και λεφτά και γραφεία και τα πάντα, ως πρώην πρωθυπουργός. Το ίδιο τώρα και με τον Τσίπρα. Αντί να μπει στο καβούκι του και να μην τολμήσει να ξαναβγεί, εξεπούλησε το όνομα της Μακεδονίας και την γλώσσα και την ταυτότητα, τώρα έχει το θράσος να κάνει συνέδριο ειρήνης, να μην πω πιανού τα 9 μέρα, συνέδριο ειρήνης, να καλέσει το ΖΑΕΦ, και εδώ κορά κουμάτι δεν βγάζει. Ο Μητσοτάκης είναι ίδιος με το Σιμίτη και με τον Τσίπρα, είναι ίδιοι ξεπουλιτάδες, και θα δείτε παρακάτω τι εννοώ. Ξεπουλιτάδες, φέτα πουλάνε τη χώρα, όπως σας το λέω, φέτα πουλάνε τη χώρα. Και μείναμε να υπερασπίζονται την πατρίδα μας οι ξένοι, τα εθνικά μας συμφέροντα οι ξένοι, και να μην τα υπερασπίζονται αυτοί τους οποίους υποτίθεται ότι τους έχουμε και να μας εκπροσωπούν. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Τι λέει ο Μάικλ Ρούμπιν? Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πολίτης των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, από ό,τι μου λένε φίλοι από την Αμερική,
κάνει σεμινάρια σε αξιωματικούς των Αμερικανικών Ενόπλων Δυνάμεων πάνω σε αεροπλανοφόρα για θέματα διεθνή. Είναι ακαδημαϊκός, έγκριτος αρθρογράφος. Να δούμε τι λέει σε άρθρο του για την Κύπρο. Κρατηθείτε, γιατί θα φάτε σοκ σήμερα. Πώς είναι το σοκ στα ελληνικά? Δεν ξέρω. Ο Μάικ Ρούμπιν λοιπόν. Τίτλος: τα κατεχόμενα στην Κύπρο έχουν μετατραπεί σε ένα καταφύγιο των τρομοκρατών. Πριν από 50 χρόνια τα τουρκικά στρατεύματα ξεχύθηκαν στην Κύπρο και κατέλαβαν το 1 τρίτο του νησιού. Σε αντίθεση με τα όσα λέει η τουρκική προπαγάνδα, η κατάληψη του 1 τρίτου του νησιού από τον τουρκικό στρατό δεν έγινε για να προστατεύσει τους Κύπριους μουσουλμάνους. Οποιαδήποτε απειλή για αυτούς είχε περάσει και όλες οι πλευρές της κυπριακής σύγκρουσης διαπραγματεύονταν στη Γενέβη, εννοεί τον πρώτο και το δεύτερο Ατήλα. Μάλλον η τουρκική κίνηση ήταν μία ξεκάθαρη αρπαγή γης που δεν διαφέρει από την εισβολή της Γερμανίας στην Τσεχοσλοβακία ή την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Η εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο δεν διαφέρει από την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Κρατήστε το αυτό, γιατί θα τη φάτε την κατραπακιά μετά, όπως την έφαγα και εγώ όταν διάβαζα. Και ήπια 5 νερά για να συνέλθω. Δεν μπορούσα να πιστέψω αυτό που έβλεπα στα μάτια μου. Ο Γκίσιγκερ, στον οποίο ταχώνει ο Ρούμπιν, αναφερόμενος στο θέμα της Τουρκίας, που ήταν μία από τις 2 μόνο χώρες του ΝΑΤΟ που συνόρευαν με τη Σοβιετική Ένωση και ο στρατός της ήταν ένας από τους μεγαλύτερους του ΝΑΤΟ, είχε πει: δεν υπάρχει αμερικανικός λόγος για τον οποίο οι Τούρκοι δεν πρέπει να κατέχουν το 1 τρίτο της Κύπρου. Και μετά, η τουρκική τακτική είναι σωστή. Αρπάξτε ό,τι θέλετε και μετά διαπραγματευτείτε με βάση την κατοχή. Ήταν ο δάσκαλός τους. Και μετά μου λέτε ότι είμαι εθεροβάμβων που είπα ότι έπρεπε να βρεθεί ένας εισαγγελέας στην Αθήνα και ένας στη Λευκοσία να εκδώσουν διεθνές ένταλμα σύλληψης για τον Γκίσιγκερ. Καταλάβατε, αυτός ήταν ο νεκροθάφτης της Κύπρου, μαζί με τα εδώ μοιράκια τα οποία ξεπούλησαν την Κύπρο και συνεχίζουμε να τους πληρώνουμε ακόμα και να τους θυμούμε. Και συνεχίζουν να την ξεπουλούν, θα το δείτε παρακάτω. Ενώ τα Ηνωμένα Έθνη διατηρούν μια ειρηνευτική δύναμη στο νησί για 6 δεκαετίες και οι διορισμένοι μεσολαβητές στο ΟΗΕ προσπαθούν να διαπραγματευτούν ένα ψήφισμα να πάρει τέλος η διαίρεση του νησιού για 5 δεκαετίες, μια λύση δεν είναι πιο κοντά τώρα από ό,τι ήταν όταν ο τουρκικός στρατός εισέβαλε στην Κύπρο το 1974. Μερικοί Τούρκοι αναφέρουν την κυπριακή απόρριψη του σχεδίου Ανάν το 2004 για να δικαιολογήσουν τη συνεχιζόμενη κατοχή. Αλλά η απόρριψη του σχεδίου Ανάν από την Κύπρο ήταν σοφή. Ήταν σοφή, κυρία Ντόρα Πακογιάννη, που στηρίζατε το σχέδιο Ανάν. Ένας Αμερικανός λέει ήταν σοφά έπραξαν οι Έλληνες της Κύπρου και το απέρριψαν το σχέδιο Ανάν. Ήταν ξεκάθαρος κατευνασμός. Τι λέει εδώ? Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Η πολιτική κατευνασμού της Τουρκίας κατά τις κρίσεις 1976, 1987 και 1996. Κατευνασμό κάναμε. Κατευνασμός της Τουρκίας ήταν και το σχέδιο Ανάν. Δηλαδή να ταΐσουμε το θηρίο να χορτάσει για λίγο μέχρι να ξαναζητήσει την επόμενη τροφή. Λέει λοιπόν, ενώ ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ Ανάν περιέγραφε το σχέδιό του ως μια συνολική ειρηνευτική συμφωνία, δεν απαιτούσε την πλήρη απόσυρση των τουρκικών δυνάμεων, ούτε υπήρχαν μηχανισμοί επιβολής εάν η Τουρκία και οι πληρεξούσιοι της δεν τηρούσαν το τέλος της διαπραγμάτευσης. Πράγματι, σύμφωνα με το σχέδιο Ανάν, η Τουρκία διατηρούσε ακόμα και το δικαίωμα να επέμβει στρατιωτικά στο μέλλον. Τότε τι λύση ήταν αυτή? Λύση αλλά Τούρκα. Ενώ οι προσπάθειες του ΟΗΕ να ανατρέψει την κατοχή της Τουρκίας μέχρι τώρα εξελίχθηκαν σε μία φάρσα, οι διαδοχικές κυβερνήσεις των ΗΠΑ συνεχίζουν να αποδέχονται το status quo. Χώστα και προς τα εκεί. Οι συνομιλίες με τη μεσολάβηση του ΟΗΕ επιτρέπουν τις ΗΠΑ και την Ευρωπαϊκή Ένωση να προσποιούνται ότι παραμένουν προσιλωμένοι σε μια λύση.
παρόλο που κατανοούν ότι οι προσπάθειες του ΟΗΕ δεν οδηγούν πουθενά. Εν τω μεταξύ, έπικοι από την Τουρκία συνεχίζουν να εισραίουν στην κατεχόμενη ζώνη, περιθωριοποιώντας τους Κυπρίους, τους οποίους η Τουρκία ισχυρίζεται ότι προστατεύει. Ενώ ο Κίσινγκερ και οι συνεργάτες του μπορεί να θεωρούσαν την κατοχή της Βόρειας Κύπρου ως ένα δευτερεύον πρόβλημα στον πόρο των κρίσεων που έπρεπε να αντιμετωπιστούν, μια τέτοια κατάσταση, μια τέτοια προσέγγιση αποτελεί πλέον απειλή για την εθνική ασφάλεια των Ηνωμένων Πολιτειών. Με απλά λόγια, το status quo δεν μπορεί πλέον να διατηρηθεί στα κατεχόμενα. Όχι μόνο η Τουρκία πιέζει τώρα για μόνιμη διαίρεση του νησιού, αλλά η Βόρεια Κύπρος έχει γίνει πλέον ένα ασφαλές καταφύγιο για τους τρομοκράτες και κόμβος ξεπλήματος χρήματος που αποτελεί σοβαρή και αυξανόμενη απειλή για την ασφάλεια των ΗΠΑ και της Ευρώπης. Υπάρχουν 4 λόγοι για τους οποίους οι ΗΠΑ δεν έχουν πλέον την πολυτέλεια να ανέχονται τον αλυτρωτισμό και την κατοχή της Τουρκίας στην Κύπρο. Πρώτον, καθώς οι ανελεύθεροι ηγέτες όπως Πούτιν, Τζίπινγκ και Μαδούρο αμφισβητούν τα σύνορα σε όλο τον κόσμο, η ευλογία της πρότασης του Ερντογάν να διχάσει οριστικά την Κύπρο, η αποδοχή δηλαδή της πρότασης του Ερντογάν να διχάσει οριστικά την Κύπρο, θα δημιουργούσε προηγούμενο και θα απειλούσε τη φιλελεύθερη τάξη πραγμάτων. Να, ποια είναι η απειλή? Όποιος κατέχει τον νομιμοποιεί, οπότε ανοίγει όρεξη και για άλλους. Η αναγνώριση της κατάκτησης της Κύπρου από την Τουρκία, ακόμη και 50 χρόνια μετά, θα σήμαινε αποδοχή της προσάρτησης της Κριμαίας και του Ντομπάς από τη Ρωσία. Θα σήμαινε στον Μαδούρο ότι ο χρόνος θα ανταμείψει οποιαδήποτε εισβολή στην περιοχή Εσεκίμπο της Γουιάννας, που έχει πολύ πετρέλαιο, και ομοίως θα δικαιολογούσε τόσο την κατοχή του Κασμίρ από το Πακιστάν, όσο και την εισβολή της Κίνας στην Ινδία. Ένα ανεξάρτητο κράτος στη Βόρεια Κύπρο δεν θα ήταν διαφορετικό από τη μαριονέτα της Ρωσίας στη Λαϊκή Δημοκρατία του Ντονέτσκ στην Ουκρανία. Θα ήταν απλώς μια προσωρινή οντότητα που θα μερίμενε την προσάρτηση από την Τουρκία. Πράγματι, το Μάρτιο του 2024 ο Ερντογάν έδειξε τα χαρτιά του όταν θρηνούσε ότι αν ο τουρκικός στρατός είχε προχωρήσει περισσότερο στην εισβολή, ολόκληρη η Κύπρος θα ήταν σήμερα τουρκικό κράτος. Να δείτε τι κάνουν τα δικά μας τα όρνια μετά, να το δείτε. Δεν το πιστεύει ο νους του ανθρώπου, δεν μπορεί να το χωράει ο νους του ανθρώπου. Δεύτερον, καθώς η Τουρκία ολοκληρώνει τη μετάβαση από ένα αξιόπιστο σύμμαχο σε χορηγό της τρομοκρατίας και αδίστακτο καθεστώς, η παρουσία της στα κατεχόμενα είναι αποσταθεροποιητική. Δώσαν τη βάση στο Λευκόνικο, βάλανε ντρόν που μπορούν να αντιστρατεύονται τα συμφέροντα των ΗΠΑ και του Ισραήλ στην Ανατολική Μεσόγειο. Τρίτον, τα κατεχόμενα είναι κόμβος βρώμικου χρήματος και εκείνο χρησιμοποιεί ο Ερντογάν για να παρακάψουν τις κυρώσεις της Ρωσίας. Τέταρτον, η τουρκοκρατούμενη ζώνη στην Κύπρο σήμερα γίνεται όλο και περισσότερο καταφύγιο για την τρομοκρατία. Τρομοκράτες από τη Συρία, από το Ιράν και από αλλού έχουν βρει καταφύγιο εκεί, μπορούν να περάσουν και περνάνε στις ελεύθερες περιοχές και μετά τους βλέπουμε στην Ευρώπη και άντε μετά να το μαζέψεις. Τι πρέπει να κάνουν τότε οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρώπη? Πρώτον, είναι καιρός να σταματήσουμε να χαϊδεύουμε την τουρκική διπλωματία. Η Τουρκία καταλαμβάνει την Κύπρο. Η άρνηση να χαρακτηριστεί η Κύπρος κατεχόμενη δεν είναι περίπλοκη. Εντάξει, και είναι ηλίθια στάση, λέει, που τηρούμε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρώπη θα πρέπει να συνδέσουν την πολιτική τους στην πραγματικότητα με την πραγματικότητα και όχι με ευσεβείς πόθους. Συνεπώς, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρώπη θα πρέπει να επιβάλλουν κυρώσεις στα κατεχόμενα και στην Άγκυρα για παραβιάσεις της θρησκευτικής ελευθερίας. Δεύτερον, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρώπη θα πρέπει να πάψουν να παρέχουν οποιαδήποτε νομιμότητα στο ψευδοκράτος και οι δύο πρέπει να κλείσουν όλα τα γραφεία εκπροσώπησης του ψευδοκράτους και πρέπει να αρνηθούν τον εναέριο χώρο τους σε οποιαδήποτε αεροπορική εταιρεία εξυπηρετεί αεροδρόμια στα κατεχόμενα. Ομοίως, οι Ηνωμένες Πολιτείες, όσο και οποιοδήποτε ευρωπαϊκό κράτος, θα πρέπει να απαιτούν από όλους τους Κύπριους να λαμβάνουν βίζα για κυπριακά διαβατήρια αντί για τουρκικά διαβατήρια ή για έγγραφα που εκδίδονται από τις αρχές κατοχής. Τρίτον,
Οι Ηνωμένες Πολιτείες πρέπει να συνδέσουν οποιαδήποτε βοήθεια προς την Τουρκία με την απόσυρση των δυνάμεων και των επίκων από την Κύπρο. Να το ξαναπώ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες πρέπει να συνδέσουν οποιαδήποτε βοήθεια προς την Τουρκία με την απόσυρση δυνάμεων, των στρατιωτικών δυνάμεων κατοχής και των επίκων από την Κύπρο. Η παροχή των F-16 από τον πρόεδρο Biden στην Τουρκία ήταν ένα λάθος που καθορίζει την κληρονομιά των ΗΠΑ και θυμίζει και είναι παρόμοια με τη χειραψία του Ράνσφελτ, του τότε αντιπροέδρου των ΗΠΑ, με τον Σαντάμ Χουσέιν στη διάρκεια της διακυβέρνησης Ρίγκαν. Τέταρτον, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρώπη θα πρέπει να επιβάλλουν κυρώσεις σε οποιασδήποτε πωλήσεις ακινήτων γίνονται στα κατεχόμενα, βάσει των διατάξεων για το ξέπλυμα του βρώμικου χρήματος, και πρέπει, λέει, ακόμα και το Ισραήλ πρέπει να πιστεί να σταματήσουν οι Ισραηλοί να αγοράζουν εκεί. Τέλος, είναι σημαντικό να μην επιβραβεύουμε την αδιαλαξία και να προτείνουμε να ανεχόμαστε οποιαδήποτε νομιμότητα στην Κύπρο. Η Ουάσιγκτον θα πρέπει να ζητήσει από την Άγκυρα να λογοδοτήσει για την κατοχή, επιβάλλοντας κυρώσεις όπως επιβάλλεται. Καθώς η Τουρκία ζητά από το Αζερμπαϊτζάν, το Ουσμπεκιστάν και το Καζακστάν να αναγνωρίσουν τα κατεχόμενα, το ψευδοκράτος, ο Λευκός Οίκος και το State Department θα πρέπει να ξεκαθαρίσουν. Αυτές οι χώρες πρέπει να επιλέξουν μεταξύ του ψευδοκράτους και των Ηνωμένων Πολιτειών. Θα πρέπει να επιδιώξουν θετικές σχέσεις με την Κύπρο και την ευρύτερη Ευρωπαϊκή Ένωση, να μην πέσουν στα χέρια του Ερντογάν για να στηρίξουν μια τουρκική κατοχή μηχανής ξεπλήματος βρώμικου χρήματος. 50 χρόνια είναι αρκετά. Είναι καιρός να σοβαρευτούμε και να παίξουμε σκληρό παιχνίδι. Αυτά τα είπε ένας Αμερικανός. Πέστε μου, ο Έλληνας Πρωθυπουργός ήταν στην Ελβετία και μίλησε για την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Τι πιστεύετε, είπε μια λέξη για την Κύπρο, μία, τη λέξη Κύπρος την ανέφερε? Θα δείτε μετά που θα σας αναφέρω σας αφήνω σε αγωνία. Ξέρω ότι έχετε αγωνία, έτσι, είστε στο 50-50. Ναι. Λοιπόν, αλλά δύσκολο, μόνο σαν φάρσα μπορεί να το πιστέψει κανείς, δηλαδή που να χωρέσει αυτό στο νου του ανθρώπου, ενός Έλληνα από την Ελλάδα ή από την Κύπρο, που να χωρέσει αυτό. Εν πάση περιπτώσει, να πούμε δύο λόγια για το τι είναι ο ΟΑΣΕ. Ο Οργανισμός για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη ιδρύθηκε το 1995. Στόχος η δημιουργία ενός μηχανισμού μείωσης των πολιτικών και στρατιωτικών εντάσεων. Ο ΟΑΣΕ έχει 57 κράτη-μέλη, πέραν από τα ευρωπαϊκά. Την είχε υπογράψει την Ιδρυτική Διακήρυξη η Σοβιετική Ένωση, η ΗΠΑ και ο Καναδάς. Οι αποφάσεις των ΟΑΣΕ λαμβάνονται με ομοφωνία, εξ όσων γνωρίζω έχει έδρα τη Βιέννη, η οποία μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο χαρακτηρίστηκε ουδέτερη χώρα και παραμένει ουδέτερη, τηρεί την ουδετερότητά της. Λοιπόν, σας προειδοποιώ, πάρτε κανένα από αυτά τα ηρεμιστικά, δεν ξέρω και πώς τα λένε κιόλας. Ή τα άλλα που παίρνανε παλιά οι μανάδες μας όταν πήγαιναν στα λεωφορεία και για να μην τους έρθει αναγούλα, πάρτε, πώς τα λένε, Δραμαμίνη. Κώστας Βενιζέλος από το Φιλελεύθερο. Με κοινό ψηφοδέλτιο κατέρχονται Ελλάδα και Τουρκία για τις 2 από τις 4 θεσμικές θέσεις στον Οργανισμό για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη, ο ΟΑΣΕ. Το κοινό ψηφοδέλτιο που συνεπάγεται και κοινή προεκλογική εκστρατεία και προσπάθεια για στήριξη από τα άλλα κράτη και στους 2 υποψηφίους, έχει αποφασιστεί σε υψηλό επίπεδο των κυβερνήσεων των 2 χωρών, Ελλάδος και Τουρκίας. Όπως δεν πληροφορούμαστε, οι υποψηφιότητες υποβλήθηκαν την τελευταία στιγμή, τέλος Μαΐου, ευνηδιάζοντας τους πάντες στην έδρα του ΟΑΣΕ. Τα χάσαν οι άνθρωποι. Σου λέει, οι Έλληνες έχουν τα μυαλά στο κεφάλι τους. Οι Έλληνες με τους Τούρκους μαζί. Η Τουρκία διεκδικεί τη θέση του Γενικού Γραμματέα του ΟΑΣΕ, την κορυφαία δηλαδή, με το γνωστό πρέσβη Φερντούν Συνιρλίογλου. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος ήταν αυτός που μαστίγωνε την Ελλάδα όταν ήταν εκπρόσωπος της Τουρκίας πρέσβης στον ΟΗΕ. Με τα τουρκολιβικά μνημόνια, με
Αυτά είναι δικά μας, αυτά είναι δικά μας, που αμφισβήτησε την κυριαρχία των νησιών. Αυτός ο κύριος. Αυτός διετέλεσε υφυπουργός εξωτερικών και μόνιμος αντιπρόσωπος της Τουρκίας στα Ηνωμένα Έθνη. Θεωρείται άνθρωπος του Ερντογάν, κακός. Είναι σκληροπυρηνικός του βαθέως κράτους. Ελλάδα και Κύπρος βρέθηκαν πολλές φορές αντιμέτωπες με τον Συνερλίογλου στα θέματα Αιγαίου, κυρίως στο Κυπριακό. Δηλαδή τον άνθρωπο ο οποίος μας πυροβολούσε όπως μας έβλεπε διπλωματικά, εμείς τον στηρίζουμε τώρα για να γίνει γενικός γραμματέας του ΟΑΣΕ. Η Ελλάδα διεκδικεί τη διεύθυνση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων με την κυρία Μάνια Τελαλιάν. Αυτή ήταν η οποία στην ουσία έπαιρνε θέσεις εναντίον της Κύπρου και εναντίον των εθνικών μας συμφερόντων. Την πέταξε από το Υπουργείο Εξωτερικών ο Δένδιας και άκουσον την πήρε στο γραφείο του Πρωθυπουργός και τώρα την προωθούμε για να την επιβραδεύσουμε. Τι έχουμε πει εδώ, τι έχουμε πει, αν ήμασταν σε ζωντανά θα ακουγόταν από κάτω η σοφία ότι αυτή η χώρα επιβραβεύει τους προδότες και τιμωρεί τους ήρωες. Εντάξει, πάμε λοιπόν. Η Ελλάδα διεκδικεί τη διεύθυνση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων με την κυρία Μάνια Τελαλιάν, νομικό. Οι άλλες δύο θέσεις για τις οποίες θα υπάρξει εκλογή είναι αυτές του αντιπροσώπου για την ελευθερία των μέσων μαζικής ενημέρωσης και για τις εθνικές μειονότητες. Τόσο η Αθήνα όσο και η Άγκυρα χαρακτηρίζουν την κίνηση αυτή ως υψηλού συμβολισμού και δίνει το μήνυμα ότι αναζητούνται κοινοί βηματισμοί στα πλαίσια της αναθέρμανσης των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Σύμφωνα με πληροφορίες, το ελληνικό ΥΠΕΞ έχει δώσει γραπτές οδηγίες προς τις διπλωματικές αποστελές της χώρας να γίνονται κοινές παραστάσεις, δηλαδή Έλληνες και Τούρκοι διπλωμάτες μαζί, να υποστηρίζουν τις δύο υποψηφιότητες, να κάνουν διάφορα κόλπα και να υποστηρίζουν το κοινό ψηφοδέλτιο Ελλάδα και Τουρκία. Πρέπει να σημειωθεί ότι οι οδηγίες αυτές έχουν προκαλέσει ένα μούδιασμα στις περισσότερες πρεσβείες της Ελλάδας. Γιατί υπάρχουν ακόμα διπλωμάτες. Δεν είναι όλοι σφουγγοκολάροι. Όπως αναμενόταν, η κίνηση αυτή έχει προκαλέσει αντιδράσεις στις βαλτικές χώρες και στην Ουκρανία, ενώ είναι φυσιολογικό να ενόχλησε την Κυπριακή Δημοκρατία. Ιδιαίτερα όταν η κίνηση αυτή γίνεται σε μια χρονική συγκυρία συμπλήρωσης 50 χρόνων από την εισβολή και συνεχιζόμενη βάρβαρη κατοχή της Τουρκίας στην Κύπρο. Πέρσι είχε αποφασιστεί άλλο κόλπο το περσινό. Αθήνα και Άγκυρα να υποστηρίξουν την υποψηφιότητα, η Τουρκία να υποστηρίξει την υποψηφιότητα της Ελλάδας για να γίνει μη μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας, που δεν το χρειαζόμασταν, 180 χώρες μας ψήφισαν, και η Ελλάδα να στηρίξει την Τουρκία για να ο Τούρκος υποψήφιος να είναι γενικός γραμματέας των ΑΕΜΟΥ, ο οποίος αποφασίζει μεταξύ άλλων και για τις θαλάσσιες, για τη δικαιοδοσία στις θαλάσσιες ζώνες, την έρευνα και διάσωση, που η Τουρκία διεκδικεί το μισό Αιγαίο. Και έτσι, ενώ ήταν ένας από την Κύπρο να είναι υποψήφιος, τον πουλήσαμε. Καλά αυτό. Ο Συνερλίογλου, όταν εμφανίστηκε ενώπιον των εκπροσώπων των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, επιχείρησε να διαβεβαιώσει ότι θα λειτουργήσει ως τεχνοκράτης. Τον παρουσιάσαμε εμείς, του ανοίξαμε την πόρτα. Θέλησε να καθησυχάσει τους Ευρωπαίους διπλωμάτες, κάποιοι εκ των οποίων έχουν ζήσει ως πρέσβη της κατοχικής Τουρκίας, αλλά και από τη θέση του Υπουργείου Εξωτερικών. Ξέρουν ποιος είναι, τι κουμάσι είναι. Να σημειώσουμε ότι η Κυπριακή Δημοκρατία μετά από 17 χρόνια προέδρευε στο Φόρουμ για τα θέματα ασφάλειας και της συνεργασίας στην Ευρώπη από τον Ιανουάριο ως τον Απρίλιο του 2024. Με την ανάληψη της Κυπριακής Προεδρίας, η κατοχική Τουρκία εξέδωσε δήλωση με την οποία ανέφερε ότι δεν αναγνωρίζει την Κυπριακή Δημοκρατία και ως εκ τούτου δεν θα συμμετείχε σε συνεδριάσεις κατά τη διάρκεια της περίοδου που η Κύπρος ασκούσε την Προεδρία. Και με αυτούς εμείς πηγαίνουμε χέρι-χέρι με κοινό ψηφοδέλτιο. Με αυτούς που δεν αναγνώρισαν και δεν αναγνωρίζουν την Κυπριακή Δημοκρατία. Η Άγκυρα είχε πωλήσει επαναλάβει τη δήλωση που είχε γίνει από τουρκικής πλευράς από το 1975 όταν ιδρύθηκε ο οργανισμός και σε αυτό συμμετείχε από την αρχή η Κυπριακή Δημοκρατία. Λοιπόν, η Κύπρος παρόλα αυτά θα στηρίξει την υποψηφιότητα της Ελλάδας στην κυρία Τελαλιάν και φυσικά θα στηρίξει τον μην πω ποιον. Και γίνεται και μια αναφορά ότι η Τουρκία δείχνει τα δόντια της στο Αιγαίο με τις 9 περιοχές που έχει δεσμεύσει
ζήτησε μάλλον η τουρκική εταιρεία πετρελαίων από το τουρκικό κράτος, την τουρκική κυβέρνηση, να τους εγκρίνει τις άδειες για να κάνει έρευνες για πετρέλαιο σε 9 περιοχές, βορείως και νοτίως της Ήμβρου και στον κόλπο του Ξηρού, και εφαπτώμενη η μία περιοχή, ένα θαλασσοτεμάχιο, με τη γραμμή, την όριο γραμμή στις εκβολές του Εύρου που είχαμε συμφωνήσει Ελλάδα και Τουρκία από το 1926, την οποία αυτή γραμμή η Τουρκία αμφισβήτησε για την ελληνική πλευρά. Η ίδια όμως θα κάνει εκεί γεωτρήσεις. Το καταλάβατε? Σας είχα πει προχθές ότι αυτό μπορεί να γίνεται και ως ένα αντίβαρο στα θαλάσσια πάρκα. Επειδή το σκέφτηκα και το ψιλοέψαξα, μπορεί να έχει σχέση και με την άσκηση που κάναμε στον Εύρο. Να είναι αντανακλαστικό. Λοιπόν, αυτά. Πώς νιώθετε τώρα? Καλά? Εντάξει, περιμένετε γιατί έρχονται κι άλλα. Λοιπόν, πάμε στο θέμα της Τουρκίας τώρα. Ο Ερντογάν κάνει ένα διπλωματικό μαραθώνιο για να προσπαθεί να διεκδικήσει τη θέση στο παγκόσμιο στερέωμα μιας παγκόσμιας δύναμης. Θα δούμε τώρα πού πήγε και πού θα πάει. Πάντως στην Ελβετία δεν πήγε, έστειλε τον Υπουργό Εξωτερικών. Εντάξει, έδωσε ένα μήνυμα κι αυτός. Συναντήθηκε λοιπόν με τον Biden, έστω και στο πόδι, στην Ιταλία, στην Απουλία, στη Σύνοδο των 7 πλουσιωτέρων χωρών, όπου ήταν προσκεκλημένος της Μελώνη. Άλλο φρούτο κι αυτό. Φρούτο και στην κυριολεξία, γιατί μέλλον σημαίνει πεπόνι, έτσι. Άλλο φρούτο κι αυτό. Επίσης στις 9-11 Ιουλίου θα συναντηθεί στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ με τον Biden ξανά. Επίσης θα πάει στην Αστάνα 3 με 4 Ιουλίου, όπου θα διεξαχθεί η Σύνοδος Κορυφής των ηγετών του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης. Δηλαδή και με τον αστιφύλαξ και με τον χωροφύλαξ και με τον αγροφύλαξ. Ο δικός μας μονόπατα. Μονόπατα. Μη βυθίσει μόνο στη χώρα όπως πάει μονόπατα. Στις 6 Ιουλίου θα γίνει η άτυπη Σύνοδος Κορυφής του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών. Προσέξτε, στην κατεχόμενη πόλη, αρμενική πόλη Σούσι, που βρίσκεται στο Καραμπάχ. Εκεί θα κάνουν τη Σύνοδο Κορυφής και κατά πάσα πιθανότητα, ή τέλος πάντων εύκολα να μην γίνει, θα είναι προσκεκλημένος από τα κατεχόμενα και ο Τατάρ, με μια αναβάθμιση για να πιέσει ο Ερντογάν να την αναγνωρίσει έστω και μια χώρα στα 50 χρόνια της εισβολής και της κατοχής. Πριν μια εβδομάδα ο Φιντάν, ο Υπουργός Εξωτερικών, ήταν στην Κίνα και μετά πήγε στην Ρωσία και συμμετείχε στη Σύνοδο Κορυφής των Υπουργών Εξωτερικών, στη Σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών των BRICS, όπου εκεί είδε και τον Πούτιν, μίλησε ότι η Τουρκία δείχνει ενδιαφέρον για τους BRICS. Και ταυτόχρονα η Τουρκία διεκδικεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Τελωνειακή Ένωση, και έχει και την Ελλάδα σύμμαχο σε κάθε της βήμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τέλος πάντων, πήγε ο Ερντογάν και στην Ισπανία και εκεί έγιναν ορισμένα πράγματα. Πριν πάει στην Ιταλία πήγε στην Ισπανία. Θα σας πω τι ακριβώς είπε επιστρέφοντας από την Απουλία στην Τουρκία. Είπε ορισμένα πράγματα για αυτό το ταξίδι του. Συνήθως είναι αποκαλυπτικός πάνω στο αεροπλάνο, χαλαρώνει φαίνεται, ίσως και το ύψος τον βοηθάει. Λέει λοιπόν, συζητήσαμε το θέμα των Eurofighter με τον κύριο Σάντσεφ. Όπως γνωρίζετε, τα εκπαιδευτικά αεροσκάφη της Ισπανίας είναι σημαντικά. Έχουν την ευκαιρία ή τη δυνατότητα να μας δώσουν αυτά τα εκπαιδευτικά αεροσκάφη. Θα πληρώσει για να πάρει πολιτική στήριξη. Αλλά του είπα για τη δυνατότητα να μας βοηθήσει σε αυτό το θέμα στο σημείο επαφής με τη Γερμανία. Δήλωσε ότι θα μπορούσε να έχει μια τέτοια συνάντηση με τον Γερμανό καγκελάριο σχετικά με τα Eurofighter. Αλλά πάνω απ' όλα το Eurofighter είναι σημαντικό για μας αυτή τη στιγμή. Η Γερμανία τηρεί πλέον πιο ήπιας θέση σε αυτό το θέμα. Οι αρμόδιοι υπουργοί μας κάνουν τις απαραίτητες συνομιλίες με τους ομολόγους τους και θα το πράξουν. Θα θέλαμε να καλύψουμε τις ανάγκες μας κυρίως από τους συμμάχους μας στο ΝΑΤΟ όσον αφορά το αεροσκάφος 4ης ή 4 συν γενιάς.
Ωστόσο, αν στο σκέλος της διαδικασίας προκύψει αρνητικό αποτέλεσμα, έχουμε εναλλακτικές λύσεις. Λέει, το ΚΑΑΝ, το δικό μας αεροσκάφο, έχει κάνει φτερά και φέρνει σαν παράδειγμα τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Όταν δεν μας δίναν, λέει, άλλες χώρες, κάναμε παραγωγή τα δικά μας και τώρα είναι στην ουρά οι ξένες χώρες για να πάρουν τα δικά μας. Έτσι θα αποκτήσουμε και το δικό μας αεροσκάφος, λέει. Αυτά όσοι ασχολούνται με την ελληνική αμυντική βιομηχανία ας τα ακούν. Επίσης είπε ότι σύμβολο της συνεργασίας Τουρκίας-Ισπανίας είναι το Ανατολού, αυτό το ελικοπτεροφόρο, αεροπλανοφόρο για αεροσκάφη καθέτου απογειώσεως που δεν έχει η Τουρκία και αποβατικό, επιθετικό αποβατικό πλοίο, και συμφωνήσαμε να κάνουμε ένα μεγαλύτερο με καλύτερες δυνατότητες από το Ανατολού, Τουρκία και Ισπανία. Είπε δε, η Ισπανία είναι μεταξύ των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αναγνωρίζουν τη στρατηγική σημασία της Τουρκίας για την Ευρώπη και την Ένωση. Μεταφέρομαι στον επικεφαλής της κυβέρνησης κύριο Σάντσεθ τις προσδοκίες μας για την πλήρη ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επίσης μίλησε για την εξήρε τη στάση της Μαδρίτης στο θέμα της Γάζας και είπε διάφορα εκεί για τα της Γάζας. Για να δούμε αν έχουμε τίποτα άλλο εδώ και να περάσουμε. Ναι, τόνισε πάλι στο αεροπλάνο τη σημασία που έχει για την Τουρκία η βορειοανατολική Συρία, όπου οι δυνάμεις του κόμματος Δημοκρατικής Ενότητας, το PYD, με τους YPG, με τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας που ελέγχουν την περιοχή, λέει ότι αυτοί είναι τρομοκράτες, δεν θα επιτρέψουμε να γίνει εκεί ένα τρομοκρατικό κράτος και ότι εμείς αποτρέψαμε τις εκλογές και θα το κάνουμε όποτε πάνε να το ξανακάνουν. Απείλησε πάλι ο ειρηνοποιός. Τώρα, υπάρχει ένα σενάριο, φαίνεται ότι κάπου ψήνεται να ξανανοίξει η θεολογική σχολή της Χάλκης. Έδωσε στο Χαμπέρ Τούρκ συνέντευξη για δεύτερη φορά μέσα σε λίγες μέρες ο Τούρκος Υπουργός Παιδείας Γιουσούφ Τεκίν και είπε, δεν μπορώ να το αποφασίσω εγώ, αλλά εγώ πιστεύω ότι πρέπει να την ανοίξουμε. Λέει, θα δώσει στρατηγικό βάρος στην Τουρκία αν ανοίξουμε την σχολή της Χάλκης. Πρέπει να βρούμε μία νομική φόρμουλα και να δούμε τι γράφει η Deutsche Welle για τους Τούρκους. Λέει, σύμφωνα με έρευνα που διεξήγαγε πέρυσι το Αμερικανικό Ινστιτούτο Habitat, σχεδόν το 50% των Τούρκων μεταξύ 18 και 29 ετών θέλουν να μετικήσουν στο εξωτερικό, οι περισσότεροι από αυτούς στη Γερμανία. Το 2019 το ποσοστό αυτό ήταν 25% και τώρα έγινε 50%. Σε καμία άλλη χώρα του εξωτερικού οι γερμανικές διπλωματικές και προξενικές αρχές δεν επεξεργάστηκαν τόσες αιτήσεις για βίζα το 2023 όσο στην Τουρκία. Λέει το γερμανικό IPEX. Παρότι δεν δημοσιεύει τον αριθμό των αιτήσεων, λέει ότι πέρσι εκδόθηκαν 46.000 βίζες, εθνικές βίζες, δηλαδή που δίνονται από την Τουρκία σε Τούρκους πολίτες για να μείνουν μακρό χρονικό διάστημα, και 200.000 θεωρήσεις Σέγγεν, που είναι για 90 μέρες. Όχι 90 μέρες, ναι, παραμονή 90 ημερών νομίζω. Τώρα, λέει ότι έχουν ζητήσει άσυλο, το 2019 είχαν ζητήσει άσυλο 11.000 άτομα με τουρκικό διαβατήριο, το 2023 έγιναν 62.000, αύξηση 400%. Οι περισσότεροι λέει ότι είναι Τούρκοι, Κούρδοι της Τουρκίας. Μόνο από αυτές τις αιτήσεις μόνο στο 13% δώσαν άσυλο. Τώρα, εδώ όσον αφορά τους Τούρκους, τους Κούρδους πώς φτάνουν εκεί, υπάρχει σχέδιο της Τουρκίας. Διώχνουν τους Κούρδους, τους νέους κυρίως, και από το τουρκικό Κουρδιστάν και από το Ιράκ, τους διευκολύνουν, πηγαίνουν είτε στην Ελλάδα και από την Ελλάδα βρίσκουν τρόπους να φύγουν, είτε τους πηγαίνουν με αεροπλάνα στη Σερβία, στη Βοσνία, στα Σκόπια, και από εκεί με μηχανισμούς του τουρκικού κράτους τους διώχνουν. Γιατί τους διώχνουν στην Ευρώπη? Για να μην είναι η αποκουρδοποίηση του Κουρδιστάν. Είναι ένα σχέδιο του Σοϊλού που συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Λοιπόν, αυτή είναι η Τουρκία, παρόλα τα κόλπα της. Οι μισοί νέοι δεν θέλουν να βλέπουν τα μούτρα του Ερντογάν και να ζήσουν σε αυτή τη χώρα. Φυσικά, μπορεί να λένε ό,τι λένε,
αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε το στόχο της Τουρκίας που είναι να γεμίσει την Ευρώπη με Τούρκους και να δημιουργήσει στρατηγικού χαρακτήρα τουρκικές κοινότητες. Θυμάστε το βιβλίο που γράψαμε με τον Πικραμένο. Μισό. Λοιπόν, το βιβλίο MIT, εδώ. Η φωλιά του τουρκικού παρακράτος, τρομοκρατία, σκόνες περίεργες, γκρίζι λύκη. Εδώ λοιπόν, εδώ σε αυτό το βιβλίο, είναι το κομμάτι, το γράψαμε με τον Πικραμένο, Πικραμένος Καλεντερίδης, την οργάνωση των τουρκικών κοινοτήτων στην Ευρώπη, το κομμάτι αυτό το έγραψα εγώ. Είχα στοιχεία από τότε που γράψαμε το βιβλίο, τα είχα δώσει στο Μάνο Ηλιάδη, εξέδωσε το δεύτερο τόμο για τη ΜΙΤ, τώρα τα επικαιροποίησα και τα έγραψα, το κομμάτι αυτό το έγραψα εγώ. Δείχνει πως η Τουρκία συγκροτεί, σχηματίζει τουρκοϊσλαμικές κοινότητες στην Ευρώπη και τις χρησιμοποιεί το τουρκικό κράτος, ποια είναι η τακτική που ακολουθεί, με ποιες μεθόδους, με ποιες οργανώσεις, ποιους οργανισμούς, και τους έχει υποχείριά του στην Ευρώπη. Η Τουρκία θέλει κάποια στιγμή να ελέγξει ολόκληρη την Ευρώπη, είτε με τις τουρκικές κοινότητες, είτε με τις λοιπές μουσουλμανικές κοινότητες, στις οποίες ασκεί επιρροή μέσω των εκατοντάδων Ισλαμικών τεμενών που έχει κτίσει στην Ευρώπη. Δηλαδή έχει κάνει γενοκτονίες σε 3 χριστιανικούς λαούς, Έλληνες, Αρμένιους και Ασσύριους, έχει εκκαθαρίσει την Ανατολή από τους χριστιανούς, δεν έχει μείνει ρουθούνη, και την ίδια στιγμή εξισλαμίζει την Ευρώπη. Και οι Ευρωπαίοι κοιμούνται όρθιοι και ξενοδοχείο πληρώνουν, όπως... Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται στο Ισραήλ. Έχουμε νέα δήλωση του ηγέτη της Χαμάς, ο οποίος πάλι αφήνει μια χαραμάδα ότι κατά βάση δεχόμαστε την πρόταση Biden, αλλά τέλος πάντων, επειδή έχουμε υποχρέωση να το αναφέρουμε, γιατί αφορά ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που είναι η ειρήνη, έτσι. Η απάντηση της Χαμάς στην πιο πρόσφατη πρόταση για κατάπαυση του πυρός στη Γάζα συνάδει με τις αρχές που διατυπώνονται στο σχέδιο του Προέδρου των ΗΠΑ. Τζο Μπάιντεν, δήλωσε σήμερα ο ηγέτης της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγια, σε τηλεοπτική ομιλία με την ευκαιρία της μουσουλμανικής γιορτής Eid al-Adha. Οι Χαμάς και οι Παλαιστινιακές οργανώσεις είναι έτοιμες για μια συνολική συμφωνία που θα συνεπάγεται κατάπαυση του πυρός, αποχώρηση από τη λωρίδα της Γάζας, την ανοικοδόμηση όσων καταστράφηκαν και συνολική συμφωνία ανταλλαγής αιχμαλώτων. Τώρα, κάποιοι βλέπουν εδώ ότι είναι μια θετική προσέγγιση. Εγώ δεν το βλέπω, αλλά εν πάση περιπτώσει. Χθες σας είπα ότι σύμφωνα με παλαιστινιακές πηγές είχαμε 8 νεκρούς Ισραηλινούς στρατιώτες. Σήμερα ήρθαν οι Ισραηλινές δυνάμεις άμυνας, ο Ισραηλινός στρατός, και το επαλήθευσε. Τουλάχιστον 8 Ισραηλινοί στρατιώτες σκοτώθηκαν στη Νότια Γάζα το Σάββατο, σύμφωνα με τις Ισραηλινές Ενόπλες Δυνάμεις, σε ένα από τα πιο θανατηφόρα μεμονωμένα περιστατικά στα οποία εμπλέκονται τα στρατεύματά τους από τις 7 Οκτωβρίου μέχρι σήμερα. Δήλωσαν ότι το περιστατικό βρίσκεται υπό εξέταση. Έγινε στις 5 και 15 το πρωί στην διάρκεια μιας επιχείρησης με στόχο τρομοκρατικές υποδομές στο βορειοδυτικό τμήμα της Ταλ Αλ-Σουλτάν, είναι στην ευρύτερη περιοχή της Ράφας. Τι λέει δηλαδή, για να μην σας τα διαβάζω όλα από εκεί, ότι υπήρχε μια επιχείρηση, μια φάλαγγα δηλαδή, έκανε κανονικά κίνηση, είχαν πάρει όλα τα μέτρα ασφαλείας, δέχθηκε προφανώς από κάποια οικοδομή, από κάποια χαλασμένη οικοδομή, δέχθηκε κτύπημα αντιαεροπορικού πυράβλου, αντιαρματικού πυράβλου, ένα τεθωρακισμένο όχημα, και ο θάνατος δεν προήλθε από την έκρηξη του αντιαρματικού πυράβλου, αλλά από την έκρηξη εκρηκτικών που βρισκόταν μέσα στο τεθωρακισμένο όχημα. Και λέει ήταν τέτοια τόσο σφοδρή η έκρηξη που δεν μπορούσαν να αναγνωρίσουν και τις ορούς των ανθρώπων που ήταν μέσα, των 8 στρατιωτικών. Ήταν τύπου νεμέρα το τεθωρακισμένο όχημα,
Είπαν οι Ισραηλινοί ότι ερευνούμε τι πήγε λάθος, πιθανόν ήταν λάθος που είχαν μέσα τα εκρηκτικά, δεν ξέρω τι να πω τώρα. Ερευνούμε το θέμα. Σήμερα λάβαμε άλλη μία οδυνηρή υπενθύμηση για το τίμημα του πολέμου και ότι οι γενναίοι πολεμιστές και ήρωες ήταν πρόθυμοι να θυσιάσουν τη ζωή τους για το κράτος του Ισραήλ, που είναι το κοινό σπίτι όλων μας, Δρούζων, Εβραίων, Βεδουίνων, Μουσουλμάνων και Χριστιανών. Όλοι οι πολίτες του Ισραήλ, οι καρδιές και οι σκέψεις μας είναι με τις οικογένειες των θυμάτων σε αυτή τη δύσκολη στιγμή, δήλωσε ο Χαγκάρη στη συνέντευξη τύπου, ο εκπρόσωπος των Ισραηλινών Ενόπλων Δυνάμεων. Στην ανακοίνωση δεν αναφέρουν ποιος ευθύνεται, πάντως οι ταξιαρχίες Αλ-Κασάμ, που είναι της Χαμάς, δήλωσαν ότι οι ταξιαρχίες πραγματοποίησαν μία σύνθετη ενέδρα εναντίον εχθρικών δυνάμεων που επιχειρούσαν στο Τάλ Αλ-Σουλτάν, εκεί που έγινε δηλαδή η έκρηξη. Οι τρομοκράτες ισχυρίστηκαν ότι είχαν βάλει στο στόχαστρο μία στρατιωτική μπουλντόζα, η οποία στη συνέχεια έπιασε φωτιά, και ότι όταν έφτασαν τα σωστικά συνεργεία χτύπησαν προφανώς πήγαν να προσφέρουν τις πρώτες βοήθειες στην μπουλντόζα, χτύπησαν ένα τεθωρακισμένο όχημα μεταφοράς προσωπικού με αντιαρματικό πύραυλο. Τι είπε ο Νετανιάχου για το θέμα? Σε ομιλία του το Σάββατο μίλησε για τη βαθιά θλίψη του για τους θανάτους, χαρακτηρίζοντας τον εχθρό απεχθή και δολοφονικό, αλλά δεσμεύτηκε να επιμείνει στους πολεμικούς του στόχους. Παρά το βαρύ και συγκλονιστικό κόστος, πρέπει να επιμείνουμε στους στόχους του πολέμου. Να καταστρέψουμε τις στρατιωτικές και κυβερνητικές δυνατότητες της Χαμάς, να επιστρέψουμε όλους τους απαχθέντες μας, να διασφαλίσουμε ότι η Γάζα δεν θα αποτελεί πλέον απειλή για το Ισραήλ και να επιτρέψουμε τους κατοίκους μας να γυρίσουν στα σπίτια τους με ασφάλεια, τόσο στο βορρά όσο και στο νότο. Εν τω μεταξύ, ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε σήμερα Κυριακή μια τακτική πάυση της στρατιωτικής δραστηριότητας στη Νότια Γάζα για να επιτρέψει μεγαλύτερο αριθμό οχημάτων που μεταφέρουν ανθρωπιστική βοήθεια να περνούν από την Αίγυπτο μέσω του περάσματος Κερέμ Σαλόμ μέσα στην Γάζα. Κάθε μέρα, λέει, η πάυση που ξεκίνησε χθες Σάββατο θα πραγματοποιείται κάθε μέρα από τις 8 το πρωί μέχρι τις 7 το απόγευμα, για να επιτρέπονται τα φορτηγά να φτάνουν στο πέρασμα Κερέμ Σαλόμ, που είναι το κύριο σημείο εισόδου για την εισερχόμενη βοήθεια στη Γάζα. Η απόφαση ελήφθη μετά από συζητήσεις με τα Ηνωμένα Έθνη και διεθνείς οργανισμούς. Πάντως είχαμε αναφορές για αεροπορικές επιδρομές και βομβαρδισμούς πυροβολικού από τα ξημερώματα, καθώς το Ισραήλ συνεχίζει την προέλασή του προς τη Ράφα. Ο Σινουάρ είναι ο ηγέτης της Χαμάς που παραμένει στη Γάζα. Αυτός κατευθύνει όλη την ιστορία εκεί. Είχε πει το 2022. Μέσα σε λίγους μήνες ή το πολύ σε ένα χρόνο πρέπει να αναγκάσουμε τους κατακτητές να αντιμετωπίσουν μία από τις δύο επιλογές που λέει παρακάτω. Είτε το κατοχικό καθεστώς θα πρέπει να αποσύρει στρατεύματα από τα εδάφη μας στα σύνορα του 1967, συμπεριλαμβανομένης της Ανατολικής Ιερουσαλήμ, θα καταστρέψει τους παράνομους οικισμούς και θα επιστρέψει σε όλους τους πρόσφυγες να επιστρέψουν στα εδάφη τους, και θα δημιουργήσουμε το ανεξάρτητο Παλαιστινιακό μας κράτος σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα και τα ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών. Αυτή είναι η μία επιλογή. Ή πρέπει να τους αναγκάσουμε να παραβιάσουν το διεθνές δίκαιο και τους νόμους της διεθνής κοινότητας, καθιστώντας παρείες και εγκληματίες μισητούς σε όλο τον κόσμο. Πρέπει να σταματήσουμε αυτό που ισχυρίζονται ότι είναι το καλύτερο καθεστώς στη Μέση Ανατολή. Εδώ λοιπόν, αν διάβαζαν τότε οι υπεύθυνοι τις δηλώσεις, θα έπρεπε να πονηρευτούν. Σου λέει, τι λέει αυτός τώρα? Θα γίνει ή αυτό ή αυτό? Πώς θα μας αναγκάσουν να παραβιάσουμε το διεθνές δίκαιο και να γίνουμε παρείας και μισητοί σε όλο τον κόσμο? Μήπως μας κάνουν κάτι τόσο μεγάλο που θα υποχρεωθούμε να τους βαρέσουμε και θα παίξουμε το παιχνίδι τους? Για σκεφτείτε το. Ο Ιχούντ Μπάρακ, πρώην Πρωθυπουργός. Η 7η Οκτωβρίου είναι το πιο επικίνδυνο και οδυνηρό γεγονός στην ιστορία του σιωνισμού. Τώρα βρισκόμαστε αντιμέτωποι με τον κίνδυνο της τρίτης Ιντιφάντα και βρισκόμαστε εγκλωβισμένοι ανάμεσα σε απειλές από την Ιεμένη, το Ιράκ, το Λίβανο, αλλά και το Ιράν και τη Χαμάς.
Πέρασαν 8 μήνες από τους πιο αποτυχημένους πολέμους στην ιστορία μας. Ο Νετανιάχου δεν πρέπει να συνεχίσει, γιατί στον πλοίαρχο που προκαλεί τη βύθιση 2 συνεχόμενων πλοίων δεν πρέπει να δοθεί η δυνατότητα να είναι καπετάνιος και σε 3ο πλοίο. Η Χεσμολάχ του Λιβάνου έδωσε στη δημοσιότητα φωτογραφίες από μια επιτυχημένη, λέει, επιχείρηση στην βάση πληροφοριών, ραντάρ και ηλεκτρονικών πληροφοριών των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων στο όρος Μερών. Δέχτηκαν και οι Ισραηλινοί ότι έγινε μια επίθεση εκεί χωρίς να πούν λεπτομέρειες. Ο Ισραηλινός στρατός έχει θέσει σε επιφυλακή 6 εφεδρικές ταξιαρχίες για ταχεία ανάπτυξη στο βόρειο μέτωπο, υποδεικνύοντας πιθανώς μια επικείμενη στρατιωτική επιχείρηση κατά του Λιβάνου και της Χεσμολάχ ή δείχνοντας τα δόντια του πιθανόν. Είχαμε τη σημαντικότερη δήλωση χθες, διαδήλωση από πλευράς συμμετοχής κόσμου στο Ισραήλ από την 7η Οκτωβρίου. Διαδηλωτές απέτησαν από τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό να τερματίσει τον πόλεμο ώστε να μπορέσει να κλειστεί συμφωνία για ανταλλαγή ομήρων. Τους δρόμους του Τελ Αβίβ και άλλων πόλεων του Ισραήλ πλημμύρισαν χθες δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι, ζητώντας για ακόμα μία φορά την επίτευξη συμφωνίας για την απελευθέρωση των ομήρων. Σύμφωνα με την εφημερίδα Χααρέτζ, οι διαδηλωτές απέτησαν ο Πρωθυπουργός Νετανιάχου να τερματίσει τον πόλεμο ώστε να μπορέσει να κλειστεί συμφωνία για την ανταλλαγή ομήρων. Το Φόρουμ Οικογενειών των Ομήρων και των Εξαφανιστέντων ανέφερε η χθεσινή διαδήλωση ήταν η μεγαλύτερη που έχει γίνει αφότου άρχισε η ένοπλη σύραγξη. Χεσμολάχ και Ισραηλινός στρατός αντάλλαξαν για μία ακόμα φορά χθες Σάββατο πυρά στην μεθόριο Λιβάνου-Ισραήλ. Οι επιθέσεις της Λιβανικής Παράταξης κλιμακώθηκαν μετά το θάνατο την προηγούμενη Τρίτη ενός υψηλόβαθμου στρατιωτικού διοικητή της οργάνωσης του Ταλίμπ Σάμι Αμπντάλα, όταν η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία βομβάρδισε ένα σπίτι που ήταν μέσα πιθανόν στην πόλη Τζουάιγια του Λιβάνου. Οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις επιβεβαίωσαν ότι προχώρησαν στην εξότωση του Ταλίμπ Σάμι Αμπντάλα, ο οποίος κατά αυτές είχε σχεδιάσει και διαπράξει επιθέσεις εναντίον του Ισραήλ. Χθες η Χεσμολάχ ανακοίνωσε ότι στοχοποίησε τη βάση Μαρών με κατευθυνόμενους πυράβλους για να ανταποδώσει το φόνο του Αμπντάλα. Οι Ισραηλινές δυνάμεις επιβεβαίωσαν ότι έγιναν εκτοξεύσεις 2 πυράβλων χωρίς να πούν αν προκάλεσαν ζημιές ή αν υπήρχαν θύματα. Εναέρια οχήματα στάλθηκαν από το Λίβανο στην Ισραηλινή επικράτεια και κατέπεσαν στην περιοχή Γκορέν, είπαν οι Ισραηλινοί, και προκάλεσαν πυρκαγιά. Μαχητικό αεροσκάφος έπληξε τρομοκράτη της Χεσμολάχ και το πυροβολικό άνοιξε πύρ για την εξάλληψη απειλής στην περιοχή Αϊταρούν στο νότιο Λίβανο, είπαν οι Ισραηλινοί. Πάντως, αξιωματούχοι του ΟΗΕ εξέφρασαν βαθιά ανησυχία εξαιτίας της συνεχιζόμενης κλιμάκωσης. Ο κίνδυνος λάθος υπολογισμού που θα οδηγούσε σε ξαφνική και ευρύτερη ένοπλη σύραξη είναι υπαρκτός, υπογράμμισαν οι ειδικοί συντονίστρια των ΗΠΑ για το Λίβανο Τζάνις Χένις Πλάσχερ και ο Αρόλδο Λάθαρο, επικεφαλής της ειρηνευτικής δύναμης του ΕΕ στο Λίβανο, Φιν Ουλ ή UNIFIL. Η κυρία Τζάνι Χένις Πλάσχερ είναι Ολλανδή διπλωμάτης και ο κύριος Αρόλδο Λάθαρο είναι Ισπανός στρατιωτικός. Ένα φορτηγό πλοίο βρίσκεται ακυβέρνητο και φλεγόμενο στον κόλπο του Άντεν αφού χτυπήθηκε με πυράβλους από τους Χούθι. Είναι το πλοίο Βερμπένα, ουκρανικό πλοίο, μάλιστα λέει ότι το οποίο επιβίβασε σε πλέον πλοίο στο Άννα Μέτα, επιβίβασε το προσωπικό γιατί μάλλον το Βερμπένα βυθίζεται. Κατηγορεί η στρατιωτική διοίκηση των ΗΠΑ της περιοχής ότι βρισκόταν σε απόσταση λίγων μιλίων φρεγάτα ιρανική και δεν προσέτρεξε σε βοήθεια, που αυτό αντίκειται όχι μόνο στο διεθνές δίκαιο αλλά και στην παράδοση την ναυτική. Όταν κάποιος ζητάει βοήθεια, όποιος και να είναι και εχθρός να είναι, πηγαίνουμε να το σώσουμε, τέλος. Τώρα, το ελληνόκτητο πλοίο του Τόρ υπό σημαία Λιβερίας βυθίζεται και αυτό, άρα έχουμε 2 βυθισμένα πλοία. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής.
Σύμφωνα με την ιστοσελίδα Axios, ανώτερος αμερικανικός αξιωματούχος είπε στον Νετανιάχου ότι το Ισραήλ δεν μπορεί να κερδίσει καμία επικείμενη αντιπαράθεση με τη Χεσβολάχ, επειδή η πιθανότητα ενός ολοκληρωτικού πολέμου είναι υψηλή και οι εχθρικές δυνάμεις έχουν εκατομμύρια πυράβλους, όχι εκατοντάδες χιλιάδες. Σιγά ρε παιδιά, τι εκατομμύρια, είναι δυνατόν? Ο Τραμπ δήλωσε ότι θα βάλει τέλος στη χρηματοδότηση από τη ΗΠΑ στον πόλεμο της Ουκρανίας κατά της Ρωσίας. Νομίζω ότι ο Ζελένσκι είναι ο μεγαλύτερος πολιτής από όλους τους πολιτικούς που υπήρξαν ποτέ. Κάθε φορά που έρχεται στη ΗΠΑ μας παίρνει, λέει, και 60 δισεκατομμύρια δολάρια. Το έχει ξαναπεί αυτό στο παρελθόν. Η αμερικανική ιστοσελίδα Business Insider. Πρέπει να παραδεχτούμε ότι οι Ιεμενίτες είναι ισχυροί εχθροί και ότι η αντιμετώπιση τους έχει βαρύ κόστος για την Αμερική. Τα πάμε αυτά. Οι ΗΠΑ θα ήθελαν να γνωρίσουν τις απόψεις της Κίνας και άλλων χωρών σχετικά με τις προτάσεις του Ρώσου Προέδρου Πούτιν για επίλυση της σύγκρουσης στην Ουκρανία, δήλωσε ο Τζέικ Σάλιβαν, που βρίσκεται στην Ελβετία. Να θυμίσουμε ότι ο Πούτιν είπε: αύριο πρωί υπογράφω συμφωνία, εάν η Ουκρανία αποσύρει τις στρατεύματά της από Λουγκάνσκ, Ντονέτσκ, Ζαπορίζια και Χερσόνα και δηλώσει ότι δεν πρόκειται να γίνει ποτέ χώρα μέλος του ΝΑΤΟ. Για να είμαι ειλικρινής, νομίζω ότι χώρες όπως η Κίνα πρέπει να ρωτηθούν: πιστεύετε ότι αυτό που έχει θέσει σε εφαρμογή ο Πούτιν είναι μια αποδεκτή βάση για ειρήνη, η πρότασή του δηλαδή? Γιατί αν η απάντησή τους είναι ναι, τότε απομακρύνονται από τον καταστατικό χάρτη του ΟΗΕ. Η Τουρκία πού βρίσκεται σε σχέση με τον καταστατικό χάρτη που κατέχει την Κύπρο? Ο ΕΟ. Η Κίνα απέφυγε την αμερικανική παγίδα. Ο Κινέζος πρόεδρος Σι Τζινπίνγκ δήλωσε ότι οι ΗΠΑ προσπάθησαν να δελεάσουν την Κίνα, να τη βάλουν σε παγίδα δηλαδή, να επιτεθεί στην Ταϊβάν, αλλά εμείς δεν πέσαμε στην παγίδα τους. Γράφει η Financial Times ότι αυτό το είπε το 2023 ο Τζίνπινγκ στην Ursula von der Leyen τον Απρίλιο του 2023 και τώρα το δημοσιεύουν. Ένα περίεργο πράγμα, είδα το βίντεο. Η Κίνα παρουσίασε ένα βίντεο κινουμένων σχεδίων με την καταστροφή μιας ομάδας κρούσης αεροπλανοφόρου του πολεμικού ναυτικού των ΗΠΑ. Το βίντεο δείχνει μισή μοίρα βομβαρδιστικών Hong 6J του ναυτικού της Κίνας να εκτοξεύει αντιπλοϊκούς πυράβλους Jingzhi 12 σε αμερικανικό αεροπλανοφόρο. Οι πύραυλοι, αφού διαπέρασαν το σύστημα αεράμινας του εχθρού, βύθισαν το αμερικανικό αεροπλανοφόρο. Τώρα αυτό γιατί να γίνεται? Μήνυμα δίνει. Στη Σύνοδο Κορυφής της Ουκρανίας, ο Biden μετέφερε το μήνυμα ότι στην ουσία ότι δεν νοιάζονται για τους Ουκρανούς και ότι υποστηρίζουν την Ουκρανία επειδή ανταποκρίνεται στα στρατηγικά συμφέροντα των ΗΠΑ. Στηρίζουμε την Ουκρανία όχι από φιλανθρωπία, αλλά επειδή ο λαός της Ουκρανίας και το μέλλον του ανταποκρίνονται στα στρατηγικά μας συμφέροντα. Μετέφερε το μήνυμα του Biden η Καμάλα Χάρις, αντιπρόεδρος. Στην ουσία λέει αυτό που μας είπε προχθές ο φίλος μας, ο Ρεπουμπλικάνος γερουσιαστής, ο Λίντσεϊ Γκράχαμ. Τώρα, πολλοί λένε ότι τον κατηγορούν δηλαδή οι δημοκρατικοί, ότι ο Τραμπ είναι ρατσιστής. Και το καθαρίσαμε γι' αυτό, λέει ο Τραμπ. Τις αιτιάσεις εναντίον του περί ρατσιστικών απόψεων απέρριψε ο Ντόναλντ Τραμπ, ο οποίος σε συνέντευξη που μεταδόθηκε δήλωσε πως έχει πολλούς μαύρους φίλους. Έχω τόσους μαύρους φίλους που αν ήμουν ρατσιστής δεν θα ήταν φίλοι μου. Τόνισε ο πρώην πρόεδρος στον ειδησιογραφικό ιστότοπο Semafor. Δεν θα στεκόταν δίπλα μου ούτε λεπτό αν πίστευαν ότι είμαι ρατσιστής. Και δεν είμαι ρατσιστής. Τον έχουν επικρίνει πολλές φορές ότι είναι ρατσιστής. Πάντως ο ίδιος στα τέλη Φεβρουαρίου υπονόησε ότι οι διώξεις που αντιμετωπίζει από το κατεστημένο του Biden και των Δημοκρατικών και από τη δικαιοσύνη τον έκαναν πιο συμπαθή υποψήφιο ανάμεσα στους μαύρους ψηφοφόρους. Πολλοί λένε ότι με συμπαθούν οι μαύροι επειδή έχουν υποφέρει τόσο πολύ και έχουν υποστεί διακρίσεις και με βλέπουν ως κάποιον που υφίσταται τώρα διακρίσεις. Άρα λέει είναι κοντά μου. Λοιπόν, αυτά και με τις ΗΠΑ. Να πάμε στη Ρωσία. Βασικά το κύριο θέμα είναι αυτό που γίνεται στην Ελβετία. Επιμένω, αν και υπάρχουν διαφορετικές και άλλες απόψεις, επιμένω
ότι ήταν μεγάλη διπλωματική επιτυχία της Ουκρανίας. Κάποιος έγραψε ποια Ουκρανία, λέει, από πίσω είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εντάξει, από πίσω από όλα είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Δεν θα λέμε τώρα ποιος είναι τουλάχιστον φαινομενικά ο πρωταγωνιστής. Ο πρωταγωνιστής είναι η Ουκρανία. Αυτή φαίνεται με την Ελβετία ότι συγκάλεσαν. Και το γεγονός ότι δεν πήγε ο Biden, κάτι άλλο λέει μάλλον. Εν πάση περιπτώσει έγινε, ολοκληρώθηκε, είδα και το κοινό ανακοινωθέν ένα κομμάτι, θα το δούμε παρακάτω. Θα δούμε τι είπαν χθες και σήμερα οι ηγέτες των χωρών που ήταν εκεί. Κάποιες χώρες δεν το υπέγραψαν, άρα αυτό μπορούμε να πούμε ότι είναι μέσα στην επιτυχία που είναι η όλη διοργάνωση, είναι μια αποτυχία. Κάποιες χώρες δεν το υπέγραψαν και κάποιες χώρες εκπροσωπήθηκαν με χαμηλόβαθμους διπλωμάτες. Είπαν δηλαδή ερχόμαστε, αλλά δίνουμε και το μήνυμα ότι δεν. Για να δούμε τώρα. Ο Ζελένσκι χθες με την έναρξη εξέφρασε την ελπίδα να επιτευχθεί στη Σύνοδο μία δίκαιη ειρήνη το ταχύτερο δυνατόν. Όλα όσα συμφωνηθούν σε αυτή τη Σύνοδο θα αποτελέσουν μέρος της διαδικασίας αποκατάστασης της ειρήνης την οποία έχουμε όλοι ανάγκη. Θα δούμε να γράφεται ιστορία στη διάρκεια αυτής της Συνόδου. Είπαμε ότι ήταν 90 χώρες και 8 οργανισμοί, 91. Μαζί κάνουμε το πρώτο βήμα προς μία δίκαιη ειρήνη. Ο κόσμος είναι πιο ισχυρός από τον Πούτιν. Αυτό που χρειαζόμαστε δεν είναι μία υπαγορευμένη ειρήνη, αλλά μία δίκαιη ειρήνη που θα λαμβάνει υπόψη την ακεραιότητα και την κυριαρχία της Ουκρανίας. Δήλωσε ο Σόλτς με την πλευρά του σήμερα. Ο Ζελένσκι είπαμε ότι απέρριψε το τελεσίγραφο του Πούτιν, το είπαμε πριν από λίγο. Ευχόμαστε πως θα εμπνεύσουμε μία διαδικασία για μία δίκαιη και βιώσιμη ειρήνη, δήλωσε η πρόεδρος της Συνομοσπονδίας της Ελβετίας Βιόλα Άμπχερτ, ιστάμενη δίπλα στον Ζελένσκι. Ως διεθνής κοινότητα μπορούμε να προετοιμάσουμε το έδαφος για απευθείας συναντήσεις μεταξύ των εμπολέμων πλευρών. Δηλαδή μας προετοιμάζει για το δεύτερο γύρο. Αν θέλουμε να εμπνεύσουμε μία διαδικασία ειρήνης, η Ρωσία πρέπει επίσης να εμπλακεί κάποια δεδομένη στιγμή. Αυτό είναι σαφές για όλους. Τα είπαμε ότι το σκεπτικό είναι το κοινό ανακοινωθέν, όσων το υπέγραψαν, να αποτελέσει τη βάση της διαπραγμάτευσης. Δηλαδή ο Πούτιν να έχει μπροστά του τις χώρες που το υπέγραψαν και όχι μόνο τον Ζελένσκι που είναι αδύναμος λόγω της ανισορροπίας στα πολεμικά μέτωπα. 3 ήταν οι ενότητες που συζητήθηκαν στο συνέδριο: πυρηνική ασφάλεια, ελευθερία ναυσιπλοείας και επισιτιστική ασφάλεια και ανθρωπιστικές πτυχές όπως η επιστροφή παιδιών από την Ουκρανία που τα έχουν πάρει οι ρωσικές δυνάμεις, τα έχουν πάρει στη Ρωσία. Κάποιοι λένε ότι η Σύνοδος κινδυνεύει να αποτύχει, είπαν, γιατί δόθηκε η δυνατότητα σε κάποιους να εκφράσουν τις αντιρρήσεις μέσα από τη Σύνοδο. Σκιές στη Σύνοδο έριξαν η απουσία της Κίνας και η παρουσία διπλωματών χαμηλότερου επίπεδου από τα κράτη των BRICS, επισημαίνει το Bloomberg. Δύσκολο στοίχημα ο Παγκόσμιος Νότος και επίσης συζητήθηκε και η παρουσία της Καμάλα Χάρις αντί του Biden. Απουσία της Κίνας, χαμηλόβαθμοι αξιωματούχοι. Η Ινδία έστειλε έναν υφυπουργό, η Νότια Αφρική έστειλε έναν χαμηλόβαθμο αξιωματούχο. Η Βραζιλία, παρότι ο πρόεδρος της Βραζιλίας ήταν στην Ελβετία για τη συνάντηση της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας, έστειλε μόνο έναν παρατηρητή, δεν συμμετείχε καν, ήταν ως παρατηρητής. Ο Σάλιβαν τα έχωσε στην Κίνα, γιατί λέει ότι η Κίνα έψησε ορισμένες χώρες να μην έρθουν. Και επίσης ο Σάλιβαν είπε ότι ο Πούτιν με την πρότασή του δεν ζητά διαπραγματεύσεις, ζητά παράδοση. Η αντιπρόεδρος των ΗΠΑ χαρακτήρισε τον πόλεμο της Ρωσίας επίθεση κατά των διεθνών κανόνων, απέρριψε τις απαιτήσεις του Πούτιν και ενίσχυσε την αμερικανική υποστήριξη προς την Ουκρανία. Πρέπει να πούμε την αλήθεια. Δεν ζητά διαπραγματεύσεις, ζητά παράδοση, δήλωσε η Καμάλα Χάρις στους συνέδρους. Η Αμερική στέκεται στο πλευρό της Ουκρανίας όχι από φιλανθρωπία, αλλά επειδή είναι προς το στρατηγικό μας συμφέρον. Πρόκειται όχι από φιλανθρωπία, αλλά επειδή είναι προς το στρατηγικό μας συμφέρον. Ό,τι είπε ο Λίντζεϊ Γκράχαμ. Πρόκειται για ένα διπλωματικό
για ένα μικρό διπλωματικό φυτό το οποίο πρέπει να το ποτίσουμε για να αναπτυχθεί, είπε ο Όλαφ Σόλτς. Αναφερόμενος στο συνέδριο, ο Υπουργός Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας, πρίγκιπας Φαϊζάλ Μπιν Φάρχαν Αλ Σαούντ, είπε ότι απαιτείται δύσκολος συμβιβασμός για να τερματιστεί ο πόλεμος. Άρα, σαν να είπε στην Ουκρανία, κάνει πίσω σε κάποια θέματα. Επίσης, υπογράμμισε ότι για τις ειρηνευτικές συνομιλίες οποιασδήποτε μορφής για τον πόλεμο στην Ουκρανία θα είναι απαραίτητη η συμμετοχή της Ρωσίας. Η Σαουδική Αραβία είναι δεσμευμένη να βοηθήσει στην κατεύθυνση του τερματισμού του πολέμου. Πιστεύουμε ότι είναι σημαντικό η διεθνής κοινότητα να ενθαρρύνει οποιοδήποτε βήμα προς διεξαγωγή σοβαρών διαπραγματεύσεων που θα απαιτήσουν ένα δύσκολο συμβιβασμό στο πλαίσιο ενός οδικού χάρτη που οδηγεί στην ειρήνη, είπε ο Σαδάρογας πρίγκιπας. Για να δούμε τώρα τι άλλο. 92 ήταν οι χώρες τελικώς. Η Ούρσουλα Φόντερ Λάιεν. Το πάγωμα του πολέμου είναι συνταγή για μελλοντικούς πολέμους. Άρα δεν πρέπει να παγώσει ο πόλεμος, πρέπει να βρούμε να υπογραφεί συμφωνία ειρήνης. Φιλανδία. Οι διαβουλεύσεις θα πρέπει να προχωρήσουν γρήγορα. Εμείς, λέει, επειδή η ειρήνη είναι πάντοτε μία διαδικασία, έχουμε 1.300 χιλιόμετρα σύνορο με τη Ρωσία. Η Ρωσία εισέβαλε στη Φιλανδία κατά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, χάσαμε το 10% της επικράτειάς μας, συμπεριλαμβανομένων και εδαφών όπου οι παππούδες μας είχαν γεννηθεί και όπου ο πατέρας μου είχε γεννηθεί, είπε ο Αλεξάνδερ Στούμπ, πρόεδρος της Φιλανδίας. Μακρόν. Ο κύκλος των χωρών στην ειρηνευτική διαδικασία πρέπει να διευρυνθεί. Ο Σάλιβαν. Η ειρηνευτική πρόταση της Ρωσίας είναι ολοκληρωτικά παράλογη εικόνα. Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών. Η Ρωσία δεν θα στείλει κανένα μήνυμα στους συμμετέχοντες στη Σύνοδο Κορυφής της Ελβετίας για την Ουκρανία και ελπίζει ότι την επόμενη φορά η σύγκρουση θα συζητηθεί σε μια πιο επικοδομητική διάσκεψη, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ στο ΤΑΣ. Δεν θέλουμε να στείλουμε κανένα μήνυμα. Θέλουμε να συνέλθουμε την επόμενη φορά σε μια πιο εστιασμένη και πιο πολλά υποσχόμενη διάσκεψη, είπε ο Πεσκόφ. Όσον αφορά το Υπουργείο Εξωτερικών, σχολίασε ότι η διεξαγωγή αυτής της συνόδου είναι ένας δρόμος προς το ποθηνά, αδιέξοδος, και η Μόσχα δεν βλέπει η Δύση να θέλει να εισέλθει σε δίκαιες διαπραγματεύσεις. Η Ρωσία δεν αρνήθηκε ποτέ να διευθετήσει τη σύγκρουση με το Κίεβο μέσω ειρηνευτικών συνομιλιών. Όσον αφορά το 1,5 δις που είπε η Καμάλα Χάρις από την Ελβετία ότι θα δώσουν στην Ουκρανία, η Ζαχάροβα είπε: η αντιπρόεδρος των ΗΠΑ Καμάλα Χάρις ανακοίνωσε τη διάθεση 1,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων στην Ουκρανία για ανθρωπιστικά και ενεργειακά έργα. Ανθρωπιστικά έργα είναι η κατεδάφιση των μνημείων του Πούσκιν, η αντικατάσταση της μητρικής ρωσικής γλώσσας με την αγγλική και η κοροϊδία της μνήμης των αγωνιστών κατά του φασισμού και τα ενεργειακά, ο βομβαρδισμός του πυρηνικού σταθμού της Ζαπορίζια, ανέφερε σε ανάρτησή της στο Telegram. Συναντήθηκε, λέει, στο περιθώριο της διάσκεψης ο Χριστοδουλίδης, πρόεδρος της κατεχόμενης Κύπρου, που είναι το 1/3 επικατοχή, και είπε, επανέλαβε στο Ζελένσκι την προσήλωση και τη στήριξη της Κύπρου στην κυριαρχία, εδαφική ακεραιότητα και ανεξαρτησία της Ουκρανίας, αφού η Κύπρος γνωρίζει καλύτερα από οποιαδήποτε άλλη χώρα τι σημαίνει εισβολή και κατοχή. Δεν του είπε, όπως σε στηρίζω εγώ, περιμένω να με στηρίξεις και εσύ. Δεν το είπε και αυτός. Παίρνει μαθήματα από τους εδώ, από τους δικούς μας. Από την πλευρά του, ο Ουκρανός πρόεδρος εξέφρασε τις ευχαριστίες του για τη στάση Κυπριακής Δημοκρατίας, μούγκα για την τουρκική κατοχή. Και μετά το στηρίζουμε εμείς. Τι λέτε καλέ, τι λέτε καλέ. Στήριξε την Ελλάδα και την Κύπρο για την κατεχόμενη Κύπρο, θα στηρίξω και εγώ. Έτσι πάει. Ο Μητσοτάκης μίλησε περί ανέμων και υδάτων, μίλησε πολλή ώρα. Είπε ότι πρέπει η ειρήνη, να ανοίξουν οι διάδρομοι, η Ελλάδα βοηθάει στον κάθε διάδρομο για την ανθρωπιστική βοήθεια. Ο δεύτερος και ίσως πιο σημαντικός λόγος για τον οποίο αυτός ο πόλεμος συνιστά παγκόσμιο ζήτημα, το πρώτο είναι τα επισιτιστικά. Είναι το γεγονός ότι είμαστε όλοι εδώ για να δηλώσουμε την προσήλωσή μας σε κάθε διεθνή τάξη βασισμένη σε κανόνες. Σε μία διεθνή τάξη βασισμένη σε κανόνες. Για να επιβεβαιώσουμε την επιρροχή του καταστατικού χάρτη των ΗΠΑ. Για να στείλουμε ένα πολύ σαφές μήνυμα ότι η κυριαρχία πρέπει να γίνεται σεβαστή, ότι τα σύνορα δεν μπορούν να αλλάζουν με τη βία, ότι οι διεθνείς κανόνες πρέπει να τηρούνται,
ότι οι χώρες και οι λαοί έχουν το δικαίωμα να επιλέγουν το δικό τους σύστημα διακυβέρνησης και να καθορίζουν τη δική τους μοίρα και το δικό τους μέλλον, ότι η πυρηνική ασφάλεια δεν μπορεί να τεθεί σε κίνδυνο, ότι τα τρόφιμα δεν μπορεί να εργαλειοποιούνται. Μιλάμε για μια δίκαιη και διαρκή ειρήνη, αλλά πιστεύω ότι όλοι μπορούμε να συμφωνήσουμε γύρω από αυτό το τραπέζι ότι αυτή η ειρήνη δεν μπορεί να είναι αποτέλεσμα συνθηκολόγησης της Ουκρανίας. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η Ελλάδα, μαζί με πολλές άλλες χώρες, θα συνεχίσει να υποστηρίζει την Ουκρανία για να υπερασπιστεί τον εαυτό της, προκειμένου να φτάσουμε στο σημείο να έχουμε μια αξιόπιστη διαπραγμάτευση που θα καταλήξει σε μια δίκαιη και διαρκή ειρήνη. Τέλος, επιτρέψτε μου να τονίσω τη σημασία της συμμόρφωσης με το Διεθνές Ανθρωπιστικό Δίκαιο και το Διεθνές Δίκαιο των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Αυτό αποτελεί απόλυτη προτεραιότητα όχι μόνο στην Ουκρανία, αλλά και στη Γάζα και στο Σουδάν. Στην Κύπρο δεν αποτελεί. Γιατί δεν είπες μια λέξη για την Κύπρο? Πρέπει πάνω απ' όλα να δώσουμε προτεραιότητα στην προστασία του αμάχου πληθυσμού, να διασφαλίσουμε την ασφαλή επιστροφή των παιδιών που απομακρύνθηκαν από τη χώρα τους παράνομα ή μεταφέρθηκαν με τη βία, καθώς και την απελευθέρωση των πολιτών που κρατούνται παράνομα για την περαιτέρω ανταλλαγή αιχμαλώτων πολέμου. Και πάλι συγχαρητήρια για την πραγματοποίηση διάσκεψη για την ειρήνη. Λοιπόν, εδώ πιθανότατα την έχουν πουλήσει την Κύπρο και γι' αυτό σου λέει, άμα τολμήσουν και πούν κάτι, θα σου πει ο Τούρκος καλά μας δουλεύεις ή η διεθνής κοινότητα. Εσείς δεν την πουλήσατε? Γιατί πέστε μου τότε, γιατί δεν αναφέρουν? Δεν υπάρχει καλύτερη ευκαιρία? Να υπενθυμίσω δε στους 92 χώρες που βρίσκονται εδώ και στους 8 οργανισμούς ότι η χώρα μας, η Κυπριακή Δημοκρατία και η Ελλάδα υφίσταται η Ελλάδα ως εγγυήτρια δύναμη επί 50 χρόνια τη βάρβαρη κατοχή της Τουρκίας στο 37% της Κυπριακής Δημοκρατίας. Πέστε μου, γιατί να μην το πει? Μπορείτε να το πείτε? Πες με ένα λόγο. Γράψτε μου στα σχόλια ένα λόγο. Γιατί να μην το πει? Το πούλησαν το έργο. Πάμε τώρα στο ανακοινωθέν. Το ανακοινωθέν υποστηρίχθηκε από τις περισσότερες από τις 90 και πλέον χώρες που συμμετείχαν στη Σύνοδο Κορυφής, όμως ορισμένες δεν το υπέγραψαν. Ο πόλεμος της Ρωσίας στην Ουκρανία προκαλεί μεγάλης κλίμακας ανθρώπινη οδύνη και καταστροφή. Όμως ένας δρόμος για την ειρήνη απαιτεί τη συμμετοχή όλων των πλευρών, αναφέρει το τελικό ανακοινωθέν της Συνόδου Κορυφής για την Ουκρανία που διεξήχθη στην Ελβετία. Το ανακοινωθέν υποστήριχθηκε από τις περισσότερες από τις 92 χώρες, δεν το υπέγραψαν όμως ορισμένες, συμπεριλαμβανομένες της Σαουδικής Αραβίας και της Ινδίας. Συνεχίζει το ανακοινωθέν. Ο συνεχιζόμενος πόλεμος της Ρωσικής Ομοσπονδίας εναντίον της Ουκρανίας εξακολουθεί να προκαλεί μεγάλης κλίμακας ανθρώπινο πόνο και καταστροφή και να προκαλεί κινδύνους και κρίσεις με παγκόσμιες επιπτώσεις, αναφέρει η τελική διακήρυξη. Η Σαουδική Αραβία, η Ινδία, η Νότια Αφρική, η Ταϊλάνδη, η Ινδονησία, το Μεξικό και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα ήταν μεταξύ των χωρών που συμμετείχαν στη Σύνοδο Κορυφής για την ειρήνη στην Ουκρανία, οι οποίες δεν υπέγραψαν το τελικό ανακοινωθέν, όπως δήλωσε σήμερα η ελβετική κυβέρνηση. Η Βραζιλία, που αναφέρεται στον κατάλογο των συμμετοχόντων ως παρατηρητής, δεν περιλαμβάνεται ούτε αυτή στις χώρες που υπέγραψαν το τελικό ανακοινωθέν. Η υποστήριξη των δυτικών και άλλων ηγετών στη Σύνοδο Κορυφής στην Ελβετία δείχνει ότι το διεθνές δίκαιο μπορεί να αποκατασταθεί, δήλωσε ο Ουκρανός πρόεδρος Ζελένσκι μετά το τέλος της Συνόδου. Ελπίζω πως θα μπορέσουμε να πετύχουμε αποτελέσματα το ταχύτερο δυνατόν, δήλωσε στην Ολομέλεια. Θα αποδείξουμε σε όλους ότι ο καταστατικός χάρτης του ΟΗΕ μπορεί να αποκατασταθεί με πλήρη αποτελεσματικότητα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, η πραγματική ειρήνη θα επιτεθεί σε ένα βήμα. Δεν θα επιτευχθεί σε ένα βήμα. Η Σύνοδος Κορυφής που διεξήχθη στην Ελβετία αυτό το Σαββατοκύριακο έχει φέρει πιο κοντά την ειρήνη στην Ουκρανία, όμως η πραγματική ειρήνη δεν θα επιτευχθεί σε ένα βήμα και ο δρόμος προς την ειρήνη θα απαιτήσει υπομονή και αποφασιστικότητα, δήλωσε η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ursula von der Leyen. Ξέρουμε ότι η ειρήνη στην Ουκρανία δεν θα επιτευχθεί σε ένα βήμα, θα είναι ένα ταξίδι. Δεν ήταν μια ειρηνευτική διαπραγμάτευση επειδή ο Πούτιν δεν σκέφτεται σοβαρά να τελειώσει τον πόλεμο. Επιμένει στη συνθηκολόγηση, επιμένει στην παραχώρηση ουκρανικών εδαφών, ακόμη και εδαφών που δεν είναι σήμερα κατεχόμενα. Ο Φιντάν. Είναι πολύ σημαντικό να διασφαλίσουμε την αποτελεσματικότητα της Συνόδου Κορυφής χάρη στην παρουσία του δευτέρου μέρους της Ρωσίας σε αυτή την αίθουσα. Είπε δηλαδή ότι πρέπει να είναι και η Ρωσία. Είναι πολύ σημαντικό να αναπτυχθεί μια ολιστική στρατηγική χωρίς αποκλεισμούς που να συμπεριλαμβάνει διπλωματικά βήματα, είπε ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών στη Σύνοδο.
απλά ο πρόεδρος της Κούβας, Μιγγέλ Ντιάζ Κανέλ, επισκέφτηκε ρωσικά πολεμικά πλοία και το πλοίο που έχει πυράβλους Κιντζάλ νομίζω, ναι, το πλοίο Ναύαρχος Γκορσκόφ, αλλά και το υποβρύχιο Καζάν, που είναι πυρηνοκίνητο, τα οποία βρίσκονται στο λιμάνι της Αβάνας. Και να τελειώσουμε, είχαμε δηλώσεις του νεοεκλεγέντος προέδρου της Ταϊβάν, του Λάι Τσινγκ-τε, ο οποίος παρευρέθη στην τελετή μιλώντας σε δοκίμους στη μεγαλύτερη στρατιωτική ακαδημία της Ταϊβάν, είπε ότι πρέπει να ξέρουν τον εχθρό τους και να μην ενδώσουν στην ετοπάθεια. Η Κίνα θεωρεί την Ταϊβάν επαρχία της και ο πρόεδρος Λάι δέχεται συνεχείς επιθέσεις προσωπικού αφού το ανέλαβε τα καθήκοντά του τον περασμένο μήνα, με το Πεκίνο να τον αποκαλεί αυτονομιστή. Η Κίνα διεξήγαγε ευρείας κλίμακας αεροναυτικές επιχειρήσεις και περικύκλωσε την Ταϊβάν. Ο Λάι αναφέρει ότι μόνο ο λαός της Ταϊβάν μπορεί να αποφασίσει για το μέλλον του και έχει προτείνει επανειλημμένα συνομιλίες με το Πεκίνο, κάτι που απορρίπτεται από την άλλη πλευρά. Μιλώντας λοιπόν στο Καοσιούγκ, στο νότιο τμήμα της Ταϊβάν, με την ευκαιρία της 100ης επετείου της ίδρυσης της Στρατιωτικής Ακαδημίας Γουάμπουα, ο Λάι τόνισε ότι οι σημερινοί δόκιμοι πρέπει να εξοικειωθούν με τις προκλήσεις της νέας εποχής. Η μεγαλύτερη πρόκληση είναι να αντιμετωπίσουμε την ισχυρή άνοδο της Κίνας που καταστρέφει το status quo στο στενό της Ταϊβάν και θεωρεί την προσάρτηση της Ταϊβάν και την εξάλληψη της δημοκρατίας της Κίνας μεγάλη αναζωογονητική υπόθεση του λαού της. Δημοκρατία της Κίνας είναι το επίσημο όνομα για τους Ταϊβανέζους της Ταϊβάν. Ήταν ο Αμερικανός ανώτεροι στρατιωτικοί παραβρέθηκαν στην εκδήλωση και ο κορυφαίος διπλωμάτης των ΗΠΑ στο Καοσιούγκ, ο Νίλ Γκίμψον. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Λυπούμαστε για την απάντηση της ελληνικής αστυνομίας. Προφανώς η απόφαση είναι πολιτική. Τους είπε η κυβέρνηση μην το κάνετε. Κατά τα άλλα, όταν λέμε ότι η δημοκρατία, η λέξη δημοκρατία την επικαλούνται μόνο για να κλείσουν τις πομπές τους, για να καλύψουν τις πομπές τους. Δεν υπάρχει δημοκρατία. Εντάξει. Γιατί να μην εκφραστούν λοιπόν οι Έλληνες που είναι αντίθετοι με το ανοσιούργημα, την προδοτική συμφωνία των Πρεσπών? Υπάρχει ένας λόγος. Γιατί τα κρύβουν αυτά? Τι φοβούνται? Φοβούνται τους πολίτες? Ελπίζω δε αυτοί οι οποίοι μας ακούν και μας βλέπουν να βάζουν στην άκρη ένα-ένα από αυτά που λέμε, όπως αυτή την αθλιότητα κοινό ψηφοδέλτιο με τους Τούρκους γενοκτόνους, να εκλέξουμε τον Συνειρλίογλου, τον μεγάλο αυτόν εχθρό του ελληνισμού, αποδεδειγμένο εχθρό, να τον εκλέξουμε εμείς γενικό γραμματέα στον ΟΑΣΕ. Θέλω να κάνω κάτι με τα χέρια μου και με τα δυο, αλλά σέβομαι εσάς κυρίως, πραγματικά, τους τηλεθεατές. Αλήθεια, μου έρχεται να το κάνω. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.